βιώνω. Δεν θέλω να πιστεύω ότι η δημοτική αστυνομία λειτουργεί κατ' εντολή. Όμως, κάποια στιγμή θα ήθελα να μας πει ο αρμόδιος της δημοτικής αστυνομίας από την αρχή του έτους πόσες κλήσεις έχουν κοπεί στην Ελευθερίου Βενιζέλου και πόσα από αυτές έχουν σβηστεί και για ποιο λόγο. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ τον κύριο Ρωτώ. Ο κύριος Βάσης έχει το λόγο. Από την παράταξη αλλάζουμε την πόλη. Βέβαια η κυρία Δήμαρχος έχει κόψει αρκετές πίτες, μόνο αυτή αναφέρεται. Θεωρώ ανεπίτρεπτο να χρησιμοποιούνται οι υπηρεσίες και οι υποδομές, οι υπάλληλοι και οι υποδομές του Δήμου για να προβάλλουν, παύλα προπαγανδίζουν τις δραστηριότητες των παρατάξεων. Νομίζω ότι πρέπει να ξεχωρίσουμε το δημόσιο από το παραταξιακό. Αλλιώς πιστεύω ότι θα μπλέξουμε. Γιατί, ποιες ανακοινώσεις θα πρέπει να αναρτώνται, ποιος θα αποφασίζει, αν είναι υβριστικές, συκοφαντικές, αιχμηρές, δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να είναι. Ποιος θα έχει την ευθύνη, είναι και είναι σωστό να βρίσκονται στο site του Δήμου, στην ιστοσελίδα του Δήμου. Αν θέλουμε πραγματικά ως Δήμος να δώσουμε τη δυνατότητα στους πολίτες να έρχονται σε επαφή με τις παρατάξεις και να ενημερώνονται για τις δραστηριότητες τους, πιστεύω ότι μπορεί να γίνει με έναν άλλο τρόπο. Στην αρχική σελίδα του Δήμου μπορεί να μπει κάποιος σύνδεσμος, κάποιοι σύνδεσμοι που να παραπέμπουν στις ιστοσελίδες των παρατάξεων. Και με αυτόν τον τρόπο να μην έχει την ευθύνη ο Δήμος για το περιεχόμενο. Έτσι, και ούτε και να επιφορτίζονται οι υπάλληλοι που πιστεύω ότι έχουν αρκετές δουλειές να κάνουν από εδώ και πέρα, να επιφορτίζονται με το να αναρτούν τις ανακοινώσεις των παρατάξεων. Πιστεύω να κατεβάσει τη γερμανική σημαία, είναι γνωστό και στο τελευταίο παιδί. Την γνώμη αυτών ανθρώπων εγώ τη λαμβάνω σοβαρά υπόψη. Η πολιτική με βοήθησε να απομυθοποιήσω πρόσωπα και πράγματα, πρωθυπουργούς που κρύβονται σήμερα αυτή τη στιγμή που κυβέρνησαν δεκαετίες στην Ελλάδα, σαν τα ποντίκια και δεν παίρνουν θέση σε αυτά που συμβαίνουν σήμερα, τα τραγελαφικά που βουλιάζουν τη χώρα μας στο βάραθρο, στην οικονομία από κάθε πλευρά. Είπε λοιπόν ο Μανώλης ο Γκλέζος, αυτή τη στιγμή ήθελα να είμαι Ιρλανδός. Και αυτό το είπε γιατί τράπηκε να βλέπει την εικόνα των ανθρώπων που κυβερνάνε, να χαζογελάνε, χαρούμενοι, κυβερνούσαν και κυβερνάνε, επειδή πήραμε την άλλη δόση. Οι Ιρλανδοί, αυτός ο λαός για τον οποίο δεν ξέρουμε και πολλά, κλαίγανε οι βουλευτές όταν ταπεινωθήκανε και μπήκε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Γιατί πιστεύω ότι μέσα εδώ δεν πρέπει να λέμε μόνο για τις λαπούδες. Πρέπει να λέμε και άλλα πράγματα και να θέλουμε. Δυστυχώς η χώρα μας οδεύει στην καταστροφή, όχι τυχαία μια χώρα προνομούχα, λόγω του τρόπου που κυβερνήθηκε και αυτό πιστεύω μακάρι να γίνει ο Μάρτης Καρπών, θα δουν πολλές εξελίξεις που πρέπει και σαν Δημοτικό Συμβούλιο να είμαστε έτοιμοι για φαινόμενα που θα συμβούν και στην πόλη μας. Το επόμενο. Κυρία Δήμαρχε, πίστευα, δεν έχω κανένα δικαίωμα να ελέγξω. Ο νόμος δίνει τη δυνατότητα στη Δήμαρχο να διαλέγει τους συνεργάτες. Μου προξενεί εντύπωση που έστω και σημειολογικά στη θέση, χωρίς να θέλω να υποτιμήσω κανέναν, δεν υπάρχει μια γυναίκα αντιδήμαρχος, πρόεδρος και προκαλεί αλγινή εντύπωση και ειλικρινά προβληματίζουμε, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Το επόμενο. Είναι γεγονός ότι η οικονομική κρίση έχει φέρει και ένα καλό στην πόλη μας. Και γι' αυτό πρέπει να ενισχύσουμε. Η έλλειψη χρημάτων στον κόσμο τον έχει κάνει να είναι ελάχιστα καταναλωτικός. Όταν θυμάμαι εγώ ήμουν αντιδήμαρχος εδώ μπροστά την επόμενη μέρα, πριν το μεσημέρι, κάθε μέρα, είχαν γεμίσει τα εικάδια από κουτιά συσκευασία των μαγαζιών. Τώρα δεν δουλεύει κανένα, το ξέρετε. Όλα είναι έτοιμα να κλείσουν. Θα συμβούλευα τον κύριο με την εμπειρία που έχω να κοιτάξει, γιατί πιστεύω ότι η κάδη που είναι αυτή τη στιγμή σε πολλά σημαίνει υπερβολική. Κατά τη γνώμη δεν έπρεπε να αγοραστούν το τελευταίο επιθυμίας Λαζαρόπουλου τόση κάδη. Δεν χρειάζονται. Και είναι γεγονός του πώς λειτουργεί το δημόσιο σήμερα. Ότι αυτοί οι άνθρωποι προβληματίζομαι και το λέω με πόνο. Οι δημόσιοι υπάλληλοι
οι επαναπαυμένοι, εμείς, βάζω γενικά, που ξέρουμε θα έχουμε κι αύριο το μεροκάματο, κάπου δεν έχει αυτή την πολυτέλεια ο εργάτης στον ιδιωτικό τομέα. Δεν σκέφτονται την ώρα που ξεφορτώνουν τον κάδο, να πούνε αυτός ήταν άδειος, να τον πάρουμε να τον διώξουμε από εκεί. Το είχα πει στην προηγούμενη δίκη, δεν πήρε ο κύριος, δεν πήρε Θάλιας και Θεμιστοκλέος, υπάρχουν 5 κάτω. Είναι άδειοι κάθε πρωί. Ας πάει τώρα ένα να δει. Και λέω αυτός ο άνθρωπος θα το σηκώσει. Εγώ ξέρω εκεί που μένω. Φαντάζομαι κάτι ανάλογο γίνεται αλλού. Ή αλλού που θα είναι ελάχιστοι κάδοι και τους διώχνει ο κόσμος. Θέλει να προσέξουμε το θέμα αυτό γιατί δημιουργεί πολλά προβλήματα και κάτι άλλο. Γιατί τους αγοράζουμε τους κάδους με καπάκια. Αφού είναι όλοι ξέσκεπτοι. Συνήθως οι ζημιές παθαίνουν οι κάδοι με τα καπάκια. Τα οποία λέει δεν έχει καπάκι να τον αλλάξουμε, να αγοράσουμε άλλον. Ναι, άσχετο αυτό. Σημασία έχει ότι είναι όλοι άδειοι. Κανένας κάδος δεν έχει από πάνω σκέπασμα και το καλοκαίρι δημιουργεί πρόβλημα. Είναι και η νοοτροπία του κόσμου που δεν κατεβαίνει από τα μάξι να ρίξει τον κάδο, το ξέρω. Είναι σοβαρό το θέμα και να παρακαλώ. Αυτά προς το παρόν. Κύριε Πρόεδρε, κύριοι συνάδελφοι, θα ήθελα σε συνέχεια ενός θέματος που αναφέρθηκε ο κ. Χωβαδακάκης για να μας δοθούν οι καταστάσεις με τους οφειλέτες. Φυσικά όχι των 10 ευρώ για τη ρήψη των οστών στο χωνευτήρι, για μεγάλους οφειλέτες. Γενικά ζούμε την οικονομική κατάσταση σαν χώρα, σαν δήμοι, σαν οικογένειες, σαν άτομα. Θα πρέπει πάρα πολύ να σκεφτούμε τι μπορούμε να κάνουμε να διασφαλίσουμε έσοδα. Με το να έρθει εδώ η κατάσταση των οφειλετών, εντάξει θα λάβουμε γνώση. Εγώ θα ήθελα η κατάσταση αυτή και για το κάθε επιχείρηση, κάθε άτομο να συνοδεύεται από το σχετικό φάκελο των ληφθέντων μέτρων. Τα έσοδα του ελληνικού δημοσίου, μάλλον για τα έσοδα του ελληνικού δημοσίου, το ίδιο και για τους δήμους, δουλεύουν σύμφωνα με τον ΚΕΔΕ, τον κώδικα ίσπραξης δημοσίων εσόδων. Ίσως να είμαι επηρεασμένος από τη δουλειά που κάνω. Δεν μπορώ να δεχτώ οφειλές να παραγράφονται. Ίσως να μην το έχουν συνειδητοποιήσει και οι υπάλληλοι αυτό, ότι έχουν μεγάλη ευθύνη. Εάν έρθει κάποιος συναδελφός μου παράδειγμα να κάνει μια επιθεώρηση και βρει παραγραφές χωρίς να έχουν ληφθεί μέτρα, καταλογίζεται. Ποια είναι τα μέτρα? Όλα αυτά κατασχέσεις. Ακίνητο. Μην πάμε τόσο ακραία. Σε ορισμένες περιπτώσεις θα πάμε. Για τα μεγάλα τα ποσά. Στη συνέχεια είναι το πρόγραμμα του εστιασμού. Έχουν τη δυνατότητα, την απλή δυνατότητα, την ευκαιρία να γίνεται κατάσχεση ισχύρας τρίτων. Δηλαδή, εάν ένας επιχειρηματίας ιδιώτης οφείλει στο Δήμο εδώ, εμείς έχουμε δικαίωμα να κατάσχουμε τα ποσά που είναι να πάρει για ενίκεια κάποιος. Δηλαδή, εάν εγώ είμαι ιδιοκτήτης ενός καταστήματος και εισπράττω 2.000 το μήνα, ο Δήμος έχει δικαίωμα να με υποχρεώσει εμένα να μην τα αποδίδω. Έτσι. Λοιπόν, γιατί δεν γίνεται αυτό κατάσχεση ισχυράς τρίτων? Πρέπει να το ξεκινήσουμε για τα μεγάλα τα ποσά. Είναι αποδοτικότατο το μέτρο αυτό. Αυτό ήθελα να συμπληρώσω τα όσα είπε ο κ. Χωβαδακάκης για τους μεγάλους και γενικά για τους οφειλέτες του Δήμου μας. Γιατί τα προβλήματα είναι πολύ μεγάλα, έρχονται πολλά δύσκολα προβλήματα. Ο Δήμος δεν μπορέσει να λειτουργήσει. Το τονίζω αυτό, το έχω κατασυνειδητοποιήσει όλοι νομίζω. Άρα πρέπει να μαζευτούμε.
Τι γίνεται με το πράσινο, με την πλατεία αυτή πρασίνου, γιατί και πράσινο είναι, μεταξύ Αγίου Βασιλείου Δράμας και Αμφιλοχίας. Είχαμε διαπιστώσει τότε στην πρώτη μελέτη τον εργολάβο που ούτε να πέσουν 400 τόσα κυβικά μπετό, δεν ξέρω πόσα, έτρεχε πυρετοδός. Γρήγορα τα έργα. Θεμελιώσεις, κρυώματα, σκαλωσές, δεν ξέρω πώς τα λένε οι μηχανικοί. Και η παλιά διοίκηση αναγκάστηκε να αλλάξει μελέτη. Να γίνει πραγματικός χώρος πρασίνου. Σε ποιο στάδιο βρίσκεται αυτό? Δεν έχει πολλά μπετά, δεν έχει κέρδη και έχει μπει σε ελεύθερη μοίρα. Το έργο βαρεθήκαμε να το βλέπουμε. Επειδή περνάω κάθε μέρα από εκεί, έχω βαρεθεί. Και με ρωτάνε, τι γίνεται? Τώρα πήγαμε τα ψωμάρια με την Κοπριά, αν δεν κάνω λάθος. Θα ήθελα μια ενημέρωση αυτό, κύριε Βαγγελάκη, την επόμενη φορά. Ή αν μπορείτε και τώρα. Θέλω να πω για την δημοτική επιχείρηση. Αναλυτικά θέλω απόψε, κυρία Δήμαρχος, να μας πει κυρία Δήμαρχη. Εμείς ψηφίσαμε για την παράταση των 2 μηνών, αν και ήμουν σίγουρος ότι θα δοθεί παράταση, και από ό,τι πληροφορούμε δεν δόθηκε η παράταση. Επιτέλους να αποδοθούν ευθύνες. Τι φταίει και μείνανε οι εργαζόμενοι στον δρόμο? Είχαμε από το 2007 μέχρι 31 Δεκάτου του 10 χρόνο για να φτιάξουμε το θέμα, να λύσουμε το θέμα της δημοτικής επιχείρησης. Όσοι πήγαμε στο στρατό, ξέρετε τι μαθαίναμε από τώρα πρώτα. Ανάληψη ευθυνών. Αυτή τη στιγμή όποιος ευθύνεται να βγει και να πει ναι, ευθύνομαι για αυτά, έκανα αυτές τις ελλείψεις παραλήψεις. Γιατί αυτή τη στιγμή μένουν στον δρόμο εργαζόμενοι. Και όχι να κλαίμε μόνο ψυχοδρικά. Να ντρεπόμαστε να τους κοιτάζουμε αυτούς τους ανθρώπους. Γιατί δεν έχουν να επιβιώσουν. Και να αναλάβουμε τις ευθύνες μας. Και το τελευταίο. Αν θυμάμαι καλά, είχαμε ζητήσει διαχειριστικό οικονομικό έλεγχο στη δημοτική επιχείρηση και στα νομικά πρόσωπα. Αν έχει ξεκινήσει, κυρία Δήμαρχε, κάτι τέτοιο, και σε ποιο στάδιο βρίσκεται? Γιατί οπωσδήποτε πρέπει να γίνει διαχειριστικός οικονομικός έλεγχος. Αυτό είχαμε πει πριν τις εκλογές. Και το είχαμε ψηφίσει όλοι. Έχει ξεκινήσει τίποτα? Γιατί δεν ξεκινάει? Πότε θα ξεκινήσει? Τι δρόμο θα ακολουθήσουμε? Πού θα απευθυνθούμε αρμοδίως? Θα ήθελα κι άλλα να πω. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Θα ήθελα να κάνω ένα ερώτημα στον Αντιδήμαρχο Καθαριότητος. Εάν καλύπτεται όλη η συγκομιδή των απορριμμάτων μέσα στο Σαββατοκύριακο, δηλαδή σε όλες τις περιοχές του Δήμου, γιατί αυτό το Σαββατοκύριακο, Παρασκευή και Σάββατο, από κάποιες περιοχές δεν έγινε σωστά η συγκομιδή, έγινε την Κυριακή το βράδυ. Είχαν πολλούς γεμάτους κάδους και υπήρχε πρόβλημα. Δεύτερον, στην οδό Αργοστολίου και Ψιλορίδου, στρίβοντας αριστερά, ερχόμενοι από την Αργοστολίου στο δεύτερο γυμνάσιο και στρίβοντας την Ψιλορίδου, εκεί συνέχεια είναι στην γωνία παρκαρισμένα αυτοκίνητα. Θα παρακαλούσα τον υπεύθυνο να πάει να βάλει 4-5 χρονάκια ώστε να μην παρκάρουν στη στροφή για να μπορούν να στρίψουν αριστερά με κατεύθυνση προς την Αγίου Δημοτρίου. Επίσης, ήθελα να κάνω ένα γενικό ερώτημα ως προς τα πράσινα που υπάρχουν ήδη στο Δήμο, μιας και θα έχουμε και το θέμα της υπηρεσίας για πράσινο. Τα ήδη υπάρχοντα, αν υπάρχει κάποια μέρημνα, κάποια εργολαβία, ναι μεν είναι χειμώνας, αλλά κάποια θέλουν καθάρισμα, κάποια θέλουν κλάδεμα. Επίσης, στην οδό Πόντου, αν υπάρχει κάποια σκέψη ώστε τα μαρτύρια που δεν έχουν γίνει χώμα να ξαναγίνουν πάλι πράσινο, είτε με χλωροτάπητα, είτε με οτιδήποτε, κάτι που να διαρκεί. Γιατί είναι χαμηλά και είναι λογικό ότι καταστρέφονται αμέσως. Κατά κάποιο τρόπο κάποια πράγματα, όμως έχω να κάνω ένα-δυο ερωτησούλες στη Δήμαρχο. Η μία ερώτηση είναι, ο Καλλικράτης προβλέπει το προϋπολογισμό να το φέρετε πότε
Και πιστεύω ότι είναι μοναδικό θέμα, όπως ξέρετε, κάθε φορά που το συζητάμε τον προϋπολογισμό και τουλάχιστον 15 ημέρες για να τον μελετήσουμε. Δεύτερο θέμα, και μοναδικό θέμα βέβαια θα έρθει, κύριε Πρόεδρε. Δεύτερο θέμα, στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο είχαμε πει ότι θα έρθει μοναδικό θέμα το Μολ Μετρό, σχετικά με τα ελαττώματα και τις ανάγκες που έχουμε για να συζητήσουμε. Δεν έχει έρθει ακόμα, δεν ξέρω πότε θα μας το φέρετε. Το τρίτο είναι, υποφελούμενος με αυτά που είπε ο κ. Σαβουλιώνης, ότι χαίρομαι να βλέπω τους κάδους άδειους, γιατί είχα πάρα πολύ καιρό να το δω. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει κάποια βελτίωση στην καθαριότητα. Δεν έχω τίποτα άλλο. Τι σχολιάζετε, παρακαλώ, τι σχολιάζετε εδώ σήμερα? Κυρία Δήμαρχος, αγαπητοί συνάδελφοι, εγώ θα ξεκινήσω με τα σχολεία. Θα ήθελα, δεν ξέρω αν έχετε ενημέρωση, αν δεν μπορείτε τώρα, στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Θα ξεκινήσω με τα σχολεία που έχουν εκκρεμότητες. Για το 6ο γυμνάσιο, για το 3ο γυμνάσιο, για το 4ο λύκειο. Μία ενημέρωση, αν έχετε. Επειδή αναφέρθηκε και ο συνάδελφος ο Φάνης, εάν μπορεί να ενταχθεί, δεν ξέρω σε πού βρίσκεται, και το μαρμαράδικο στη Δρακάκη. Αν μπορούμε να εντάξουμε και αυτό στο πρόγραμμα, για να ανοίξει και ο δρόμος στο νεκροταφείο. Δεν ξέρω πού βρίσκεται αυτό το θέμα. Αναφέρθηκε και άλλοι συνάδελφοι στη Δελφών Δράμας, στον Άγιο Βασίλη, σε αυτή την περιβόητη πλατεία. Επειδή είναι ακόμα, δεν έχει τελειώσει, να κάνουμε μία ράμπα. Δράμα και Ρωσίου, στη γωνία. Στη γωνία. Να γίνει μία ράμπα στην πλατεία, γιατί έχει και μία στάση εκεί, τουλάχιστον να υπάρχει και μία ράμπα να μπορούν να πούνε και κάποιοι άλλοι. Δεν υπάρχει. Έχουν φτιαχτεί τα πεζοδρόμια, οπότε να το χαλάσει. Τώρα δεν είναι τίποτα, είναι αρχή της πλατείας, να υπάρξει και εκεί μία ράμπα. Έχω επισημάνει από την 25 Μαρτίου και Αγίου Δημητρίου μέχρι στην αγορά, έτσι, όλο αυτό το προπρόστατο που υπάρχει, να επιληφθείτε να το φτιάξετε. Τώρα ναι. Κύριε Αντιδήμαρχε, γελάτε, το ξέρετε. Δυστυχώς εμείς όταν φοράζαμε εκείνη την εποχή δεν μας ακούσαμε καθόλου σαν επαγγελματίες. Τουλάχιστον όταν βρέχει, κανένας πεζός δεν μπορεί να περάσει στα πεζοδρόμια. Όποιο αυτοκίνητο περνάει γίνονται όλοι μουσκελα. Μόλις πρέπει να το πει να αρχίσουν και τρέχουν. Έχει πάθει κατήψηση όλο αυτό το κομμάτι. Όσο το δυνατό πιο γρήγορα. Θέλω να έρθω και εγώ αύριο για την οικονομική, επειδή αυτό ίσως να εκκριθεί, δεν ξέρω αν θα συζητήσετε. Υπάρχει εκπρόσωπος, η Γιώτα Ειρήνου εκεί, αλλά θα ήθελα να αναφέρω, επειδή εδώ και αρκετά χρόνια έχω επισημάνει από τους επαγγελματίες σαν έτοιμα να μεταφερθεί από την οδό Πελοπίδα αυτό το πανηγύρι που γίνεται. Δεν ξέρω αν αύριο εγκρίνεται αυτό εδώ ή θα συζητήσετε και τους δρόμους που γίνονται όπως έβαλε και ο συνάδελφος. Αν θα εγκριθεί αυτό εδώ όλο ή θα συζητήσετε και τους δρόμους που γίνονται στο πανηγύρι. Και θα ήθελα να συγγνωθεί και λίγο το πανηγύρι. Δεν είναι δυνατόν να ξεκινάει από την Αγίου Δημητρίου και να φτάνει στην Παπαναστασίου. Αν είναι δυνατόν. Καταρχάς η Δημοτική Αστυνομία κάθε χρόνο έχει πρόβλημα. Και άλλη φορά, αν θυμόσαστε προς ενημέρωση και για τους νέους συναδέλφους, είχαν βγάλει και μαχαίρια, θα τα ξέρετε πολύ καλά. Έτσι, για τις θέσεις, οι οποίοι ήταν οι παράνομοι που διεκδικούσαν. Και δεν είναι δυνατόν εγώ μπροστά στο θα αναφερθώ για το μεγαλύτερο δικό μου, όπως το ανέφερε ο συνάδελφος ο Βρετός, να πληρώνω δημοτικά τέλη όλο τον χρόνο. Να γίνεται το πανηγύρι, δεν είναι μάλλον το πανηγύρι. Και να πληρώνω τέλη για να έχω την είσοδό μου, ή αν δεν θέλω να βάλω εμπόρευμα, να έχω ανοιχτεί την είσοδο, να έχω πρόσβαση στους πελάτες μου. Και να πάω να πληρώσω λεφτά στο Δήμο για κατάρτιση του πεζοδρομίου, την οποία εγώ δεν θέλω να βάλω εμπόρευμα έξω, γιατί να πληρώνω για να είναι ανοιχτό, αν είναι έτοιμο. Αυτά πρέπει να τα δείτε, δεν ξέρω αν θα τα συζητήσετε ή θα τα κρίνετε σε και αυτό άλλο. Εντάξει, εγώ το αναφέρω, να το έχετε λάβει υπόψη σας. Λοιπόν, να μην σας κουράζω, φυσικά στην ενημέρωση που σας έβαλα μόνο τα γυμνάσια είναι και τα νοικιαγωγεία, έτσι. Αυτά εδώ στον πεζόδρομο ακριβώς το θέμα μας και έχει γίνει. Αυτά, ευχαριστώ πολύ. Οι κάτοικοι του Δούτου Επεσίνας, στο τελείωμά της,
στο Ρέμα, είχαν κάνει μία αίτηση για να γίνουν κάποιες βελτιώσεις στον χώρο τους. Στο σημείο αυτό, οι άνθρωποι κάτι έδωσαν ένα καλό παραδείγμα, κάτι έκαναν, διατροφήτες σε ένα κοινόχρηστο χώρο. Πέρα από αυτό, και έκανε και ο Δήμος, έτσι. Περιέφραξε, είναι τα πλειοστάσιο εκεί πέρα, βάλανε κάγκελα, τα έβαψαν οι κάτοικοι και βάλανε και δέντρα. Πέρα από εκεί, αυτά όλα καλά. Πέρα από εκεί, πάλι ο Δήμος έβαλε κάποια στινόφωνος που είναι από κάτω, έβαλε κάποια κολονάκια, των οποίων τα δύο με υποδομή, ώστε να μπορούν ένα αμάξι του Δήμου, της ΕΙΔΑΤ, να μπορούν να μπει και να κάνει δουλειές. Τι γίνεται τώρα, στην απάνω πλευρά της Τρεμπεσίνας δεν έχουν μπει τέτοια κολονάκια. Παίρνουν κάνουν ανώμαση, τρακάρουν αμάσι και κάτι και πληρώνουν. Έχουν γίνει 2-3 δεχτήματα. Καλό είναι αυτό να μπει. Λοιπόν, τι γίνεται, στην πλακούδα πάλι της Τρεμπεσίνας δεν υπάρχει ένα σήμα που να δείχνει ότι είναι αδιέξοδος. Η πλακούδα κάτω δεν κατεβαίνει. Να μπει ένα σήμα που να δείχνει ότι είναι αδιέξοδος, ώστε έχουν τρόπο να βρουν αμάσι. Παρακαλώ, λίγο ησυχία πίσω εκεί. Παρακαλώ. Μέσω της οδού Αργυριάδη μπορούν να φύγουν τα μάτια για να βγουν Αγίου Δημητρίου. Λοιπόν, κάτι άλλο. Στο σημείο... ζητάνε κάποια κυβικά ακόμα για να κάνουν και έναν άλλο χώρο που υπάρχει και να βάλουν κάποια δεντράκια. Όλα αυτά είναι καλά. Λοιπόν, δίπλα ακριβώς υπάρχει ένα οικόπεδο εκεί πέρα στο κοινόχρηστο χώρο που υπάρχει οικοδομική ξυλία 5-10 χρόνια, δεν ξέρω πόσο, πάντως δεν νοιάζουν. Αρουραίοι, υποδικοί, καλό είναι να κάνουν μια απολύμανση. Άλλο θέμα, τι να πω αυτά. Θέλουμε μια ενημέρωση για το τέταρτο Λύκειο και φυσικά για τη μετεγκατάσταση του τετάρτου γυμνασίου. Στην οδό Πόντου, από ό,τι έμαθα, η εμπορευτία δεν περιλάμβανε φωτισμό και δεντροφύτευση. Στα παρτένια μέσα είναι όλο σκουπίδια. Καλό είναι να τελειώσει κάπως, να ομορφύνει ο δρόμος, να πούνε κάποια δεντράκια. Λοιπόν, κάτι άλλο. Στην περίπτωση Μάτου δεν είχε πάρει μια έκταση για τον ηλεκτρονικό σταθμό. Πάλι εκεί πέρα ξυλία υπάρχει. Αν μη κι άλλα, ο Δήμος θα απομακρύνει άμεσα την ξυλία και να μεριμνήσει για το σταθμό που τον έχουν ανάγκη κάτι, έτσι. Ένα άλλο θέμα είναι κάτω στον Αγίου Κωνσταντίνου με την Αγίου Δημητρίου, συμβολή. Κάποια στιγμή έγινε ένα χτίσμα. Ο κ. Καβάλας είχε ενημερωθεί, δεν ξέρω αν προχώρησε από την κατασκευή και έγινε ένα κοφούλιο εκεί πέρα. Είχαν μπει προσωρινά μέτρα, τα οποία τηρήθηκαν, μάλλον δεν τηρήθηκαν, η κατασκευή έγινε. Ας έγινε τώρα στο δημοτικό έγινε αυτό το θέμα. Γιατί αυτή τη στιγμή τα μάτια γίνεται χαμός εκεί πέρα. Ευχαριστώ. Είναι αυτή η διαδικασία με τους οφειλέτες και είναι θα σας δοθεί, αλλά όχι μόνο να σας δοθεί για να ενημερωθείτε, γιατί να ξέρετε και από το παρελθόν είμαστε εκείνοι που πάντα φέραμε το θέμα αυτό και γιατί δεν προχωρούν οι διαδικασίες προκειμένου ο Δήμος να εισπράξει τα χρήματα από τους οφειλέτες του οποίους χρονούν στο Δήμο και να προχωρήσουν όλη η διαδικασία. Σας διαβεβαιώ υπεύθυνα λόγω της αρμοδιότητας μου ότι αυτό θα προχωρήσει μέχρι να εξαντληθούν όλα τα όρια. Και θα έρθουν για να ενημερωθεί το Δημοτικό Συμβούλιο για όλες μας τις κινήσεις και πιστεύω ότι θα έχουμε την αμέριστη συμπαράσταση όλους μας προκειμένου να διεκδικήσουμε τα χρήματα που μας χρωστάνε. Σχετικά με τα που θέσανε οι συνάδελφοι με την Οικονομική Επιτροπή για την κανονισμό των πανηγύριων, εμποροπανηγύριων που γίνονται κατά τις εορταστικές εκδηλώσεις των Ιερών Ναών. Είναι ένας κανονισμός, τον φέραμε στην Οικονομική Επιτροπή προκειμένου να συζητηθεί, να γίνουν προτάσεις και η συνεχεία θα έρθει και στο Δημοτικό Συμβούλιο που πάλι και εδώ θα γίνουν κάποιες προτάσεις και θα διαμορφώσουμε έναν κανονισμό ο οποίος, γιατί όπως γνωρίζουμε στο παρελθόν, γινόταν ένα εμπόριο με τις άδειες και πρέπει να βρει μια τάξη προκειμένου να χορηγούνται οι άδειες με κάποια διαδικασία που θα δώσουν προτεραιότητα. Και οι προτάσεις αυτές που ακούστηκαν και από τον κύριο Βετό και από τον κύριο Αρναούτη. Ο κύριος Αρναούτης μπορείτε κύριε Αρναούτη αύριο να παρευρεθείτε, δεν είναι η Οικονομική Επιτροπή, αν να είστε μέρος δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, μπορείτε και εσείς να παρευρεθείτε και οποιαδήποτε πρόταση έχετε, αλλά θα έρθει και στο Δημοτικό Συμβούλιο προκειμένου το Δημοτικό Συμβούλιο να επικυρώσει και με τις τυχόν αλλαγές που θα προταθούν
να διαμορφώσουμε έναν κανονισμό για την μέγιστη ραταμία μαρτύρων. Να επιστρέφεται η στροφή λεωφορείων στην Αναγνωστό Πολυτεχνείο. Δεν υπάρχει απόφαση τέτοια, δυστυχώς. Αν θυμάσαι τότε που παίρνει η κυκλοφορία και μελέτη, είχαμε πει σκουφά για αυτούς που έρχονται το Καλαμάκι και Αναγνωστό Πολυτεχνείο για αυτούς που έρχονται από τον Άγιο Δημήτριο. Αυτή ήταν η λογική του κυκλοφοριολόγου, αλλά και της μελέτης για τη Νέα Σμύρνη και τα ρεύματα προς Νέα Σμύρνη. Το Αγίου Δημητρίου από τον Αναγνωστό Πολυτεχνείο και από το Καλαμάκι και από τη Σκουφά. Είναι γνωστό όμως σε όλους σας ότι στη Σκουφά υπάρχει ένα καφενείο και τα λεωφορεία που έρχονται να πάνε στο Μαξοστάσιο και σχολάνε και έρχονται από κάτω το Καλαμάκι, πολλές φορές, τις περισσότερες φορές δεν μπορούν να στρίψουν. Διότι είναι παγκασμένα αυτοκίνητα και υποχρεωτικά κάνουν την παράδοση. Είναι ένα θέμα που πράγματι υπάρχει και θα το δούμε, αλλά πρέπει να δημιουργηθούν πρώτα οι επιτροπές, να περάσει από την Επιτροπή, να αφήσει το Δημοτικό Συμβούλιο που ξέρουν τη διαδικασία. Πάντως μας διαβεβαιώνεται ότι δεν υπάρχει απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Γιατί τότε δεν θα συζητήσει. Δεν έχει αποφασιστεί, δεν έχει ληφθεί απόφαση. Πότε το έχετε συζητήσει? Μέχρι στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εδώ. Πότε? Αρκετά. Αρκετά χρόνια. Εντάξει, εγώ μιλάω τώρα για εντάξει. Όχι, εγώ ξέρω για το πριν 6 χρόνια. Λοιπόν, για το θέμα του θαναριού δελφών και στο Αγίου Βασιλείου Τραπεζίνας και τα λοιπά, αυτό το ξέρεις ότι βγαίνει από το Υπουργείο Συγκοινωνιών. Υπουργείο Πεχόδε. Το είπα εδώ, παρακάτω τι γίνεται. Αυτό το είπα ότι... Ναι, είναι να πιάσουμε τα γέμματα για να δούμε πού βρίσκονται αυτές οι υποθέσεις, γιατί τα έχουμε δώσει. Το ξέρετε αυτό πολύ καλά. Λοιπόν, τώρα για το θέμα της Κοψεκίδας, ή μάλλον για τα σχέδια, για τις περιοχές που έχουν ενταχθεί στο σχέδιο με το 1337, η οποία είναι Εχτέλ, ΔΕΗ, Κοψαχίλα. Η Κοψαχίλα αυτή τη στιγμή 2,5 τετράγωνα δεν μπορούν λόγω υιοθέτησης του ρέματος Μικροδάφνης να συντελεστούν οι πράξεις εφαρμογής. Όχι πράξεις αναλογισμού, πράξεις εφαρμογής. Η ΔΕΗ έχουμε ένα πρόβλημα με την υιοθέτηση με τη Νέα Σμύρνη, είχε σταματήσει εδώ και 2 χρόνια, πήγε ένα πρόβλημα εκεί πέρα, υπήρχε μια προσφυγή ενός ιδιοκτήτη, ο οποίος ήταν και στον ένα Δήμο και στον άλλο Δήμο. Εν πάση περιπτώσει, το κοιτάζουμε και αυτό. Για το ΕΧΤΕΛ έχω στείλει τις ψωμετρικές μελέτες στην ΕΙΔΑ να μας κάνουν τις μελέτες αποχέτες για να το βάλουμε σαν έργο, σαν εργολαβία ή σε κάποιες αναπλάσεις από κοινωνικά προγράμματα, να έχουμε δηλαδή μια μελέτη για να προχωρήσουμε στην υλοποίηση αυτής της... Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Όχι, δεν έχω τελειώσει. Για το θέμα του πρασίνου. Για το θέμα του πρασίνου. Κύριε Σαββατόπουλε, πρέπει να ξέρετε ότι το 80% των εργολάβων έχουν σταματήσει, έχουν διακόψει τις εργασίες γιατί δεν πληρώνονται. Η αιτία δεν είναι γιατί ο Δήμος δεν είχε λεφτά, η αιτία ήταν ότι η πάρεδρος παραμονές από 10 Δεκεμβρίου έως 31 Δεκεμβρίου όσα εντάγματα πηγαίνανε να θεωρηθούν από την πάραδο γυρίζανε πίσω αθεωρητά. Αυτή τη στιγμή είναι ενημένος ο Δήμος γύρω στα 700-800 χιλιάρικα. Χρήματα που υπάρχουν στα ταμεία του Δήμου, και δεν θέλω να δώσω καμιά... Όμως η πάραδος για διάφορους λόγους, οι οποίοι εξετάζονται αυτή τη στιγμή, δεν θεωρούσαν τα εντάγματα. Τα επέστρεφε αθεωρητά. Έχουμε λοιπόν αυτό το πρόβλημα, έχει διακοπεί αυτή η εργολαβία, έχει κάνει έτσι διακοπή ο εργολάβος και άλλοι, εσάδεροι. Το 12% των εργολάβων έχουν διακόψει. Αυτό όμως σας πρέπει. Τώρα, ως προς τα πράσινα, τα οποία αυτή τη στιγμή κινδυνεύουν να χαθούν λόγω του ότι οι ιδιοκτήτες, οι νόμιμοι ιδιοκτήτες, έχουν προσφύγει στη διαδικασία τη γνωστή και την ξέρετε όλοι, μέσω Υπουργείου,
μέσω ερωτήματος προς το Δήμο, εάν έχετε να αποζημιώσετε, αν έχετε γράψει στον προϋπολογισμό του Δήμου αυτά τα χρήματα, όλες αυτές τις διαδικασίες, οι οποίες είναι προαπαιτούμενα για να προχωρήσει στην απελευθέρωση, όπως χάσαμε τα περιστέρια. Τα περιστέρια στο περιστέρια εντός Σερβολογιού του 837, 830, που είναι στην Παλάτσα, Λαβίδα κτλ. 2009 εκδικάστηκε στον Άγιο Πάγο, το χάσαμε. Το πήρε ο Διευθύντης, το πήρε ο Διευθύντης. Τέτοια λοιπόν υπάρχουν και άλλα. Έχοντας λοιπόν εντολή στις υπηρεσίες να μας φέρουν ένα κατάλογο όλων αυτών των οικονομικών τετραγώνων που βρίσκονται σε αυτή την κατάσταση, στην διεκδίκηση εκ μέρους των διοκτητών, να αποδεσμεύσουν δηλαδή το χαρακτηρισμό του πρασίνου. Έτσι, είμαστε σε αυτή τη φάση. Τώρα τους κυβόλυτους που είπε ο κ. Σανάγωτης. Αυτό, κύριε Σανάγωτη, το ξέρετε πολύ καλά, δεν είναι το τωρινό πρόβλημα, είναι πρόβλημα τουλάχιστον 7-8-10 χρόνια. Θα προσπαθήσουμε εκ των ενών ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Θυμόσαστε ότι εκεί υπήρχε το πρόβλημα των υπόγειων υδάτων της Αγίου Δημητρίου, έγινε αποστραγιστικό, ξαναέγινε το έργο. Εκεί που Αυτά που είπε ο κ. Αβριλιώνης για τα ανοιχτά καπάκια, τους κάδους που πρέπει να αποσύρουμε κτλ. Εγώ, κ. Αβριλιώνη, ειλικρινά ως γενική εικόνα δεν έχω ότι πρέπει να αποσύρουμε κάδους. Τουλάχιστον αυτά μου λέει η υπηρεσία μου σήμερα. Ας σας πω ότι έχω γυρίσει όλο το Δήμο και τα έχω δει με τα μάτια μου. Θα σας πω ψέματα, δεν έχω προλάβει να το κάνω. Όταν τελειώσει το Δημοτικό Συμβούλιο, θα ναι, θα περάσω. Σε ό,τι αφορά την κατάσταση που βρήκαμε για τους καλασμένους κάδους που είναι χωρίς καπάκια κτλ. Δεν υπάρχει ούτε ένας καινούριος. Ό,τι προμήθεια η υπηρεσία έκανε το 2010 και μάλιστα τους πήρε και πολύ αργά, τους εξάρτησε πριν τις εκλογές. Δεν υπάρχει ούτε ένας καινούριος κάδος αυτή τη στιγμή στη διαχείρισή μου, τουλάχιστον, και από τις πληροφορίες που έχω τις εκλογές και δόθε, δηλαδή και 2 μήνες πριν, για να μπορέσουμε να καταστήσουμε ένα τέτοιο. Κάνουμε τη δουλειά μας με αυτά που παραλάβαμε. Τα μοναδικά καβάκια που υπάρχουν, και αυτά είναι πάρα πολύ λίγα, είναι κάποια καβάκια που βάζουμε στη σχολεία. Και αυτά προσπαθούμε να τα διαχειριστούμε απευθυντό για την Ελλάδα. Η υπηρεσία την άλλη μεριά έχει πάρει μια εντολή, προσπαθούμε να κάνουμε μια μελέτη, να καταγράψουμε την τελευταία δεκαετία τις υποχρεώσεις που απορρέουν από τις νεότερες οικοδομές, οι οποίες έχουν υποχρεώσει να έχουν ψυχία κάτω, να δούμε πόσες από αυτές υπάρχουν, πόσες έχουν κλείσει, να υποχρεώσουμε τους ιδιοκτήτες να τις ανοίξουν, να γίνει μια πιο ορθολογική διαχείριση των κάδων. Σίγουρα οι εργαζόμενοι δεν είναι άνθρωποι, δεν χρειάζεται να σηκώνουμε τα χέρια τους τα σκουπίδια, γι' αυτό έχουμε βάλει και τους κάδους. Και τώρα, σε ό,τι αφορά τον κύριο Αδαμόπουλο, η αποκομιτή γίνεται σε εξαήμερη βάση, δουλεύουν 2 Κυριακές το μήνα. Αρκετά από τα προγράμματα δουλεύουν και 4 και 3. Και όταν μία Κυριακή το σκουπίδι μείνει κάτω, τη Δευτέρα το βράδυ, την Κυριακή το βράδυ γίνεται διπλό ομολόγιο προκειμένου να είναι ίσως, επειδή αυτό γίνεται κυκλικά, να έτυχε αυτή την Κυριακή στην περιοχή που βλέπουμε. Τα πατέρια στην κόπη θα τα δούμε. Προσπαθούμε να ολοκληρώσουμε τη διαδικασία του κλαδίματος, η οποία είναι πάρα πολύ μεγάλος ο φόρτος. Το προσωπικό δεν είναι επαρκή, το γνωρίζετε τα προηγούμενα χρόνια. Και εδώ είμαστε, πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε. Ο κ. Μανώλης. Η ερώτηση του κ. Βρετού, αν κατάλαβα καλά, ξανά επαναδιατυπώσετε, σαν μια αιχμή περί εντολών στη δημοτική αστυνομία. Λειτουργεί σαν εντολοδόχος. Αν λειτουργεί, δεν είναι αιχμή, ρωτώ. Σε παρακαλώ, για να μπορέσουμε να συνοηθούμε εδώ μέσα. Ας αφήσουμε αυτά τα πράγματα, εκτός αν κάτι έχετε συγκεκριμένο. Εάν κάτι, αφήστε με να τελειώσω. Εάν κάτι έχετε συγκεκριμένο, προχωρήστε σε καταγγελία για να μπορέσουμε και εμείς να απαντήσουμε. Δεύτερον, όσον αφορά στις προθέσεις της δικές μου, και αυτό σύντομα σε λίγο χρονικό διάστημα, γιατί όπως ξέρετε 1 μήνα είναι, θα έχω τη δυνατότητα να δίνουμε πλήρη απολογισμό δραστηριότητας της Δημοτικής Αστυνομίας για να μπορεί και το Δημοτικό Συμβούλιο αλλά και γενικότερα ο Δήμος οι κάτοικοι του Δήμου Αγίου Δημητρίου να ενημερώνονται. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ κύριε Δρόμο. Κυρία Δήμαρχο, έχει το λόγο. Καταρχήν για την ώρα σύγκλησης του Δημοτικού Συμβουλίου, νομίζω κύριε Παπαδακάκη δεν χρειάζεται να ψηφίσουμε.
πλειοψηφία εκφράστηκε την προηγούμενη φορά. Η ώρα που κρίνεται σκόπιμο να συγκαλείται το Δημοτικό Συμβούλιο είναι ώρα δημιουργική και παραγωγή το απόγευμα. Ήδη σήμερα έχει φάει 8,5 ώρα και δεν έχουμε μπει καν στην ημερήσια διάταξη. Νομίζω ότι μία μέρα την εβδομάδα, κάθε 2 εβδομάδες, μπορούμε να την διαθέσουμε όλοι. Για τη μέρα του Δημοτικού Συμβουλίου, το ότι δεν ήταν Τετάρτη σήμερα, δεν ξέρω αν οι αρχηγοί είχατε ενημερωθεί από τον Πρόεδρο, υπήρχε ένα επίγον θέμα, θα το δείτε και στην ημερήσια διάταξη, σε σχέση με μια εκδήλωση σχολική που για να την υποστηρίξουμε πρέπει να ανοίξουμε αύριο προσφορές στην Οικονομική Επιτροπή για να εκτυπώσουμε κάποιες προσκλήσεις. Αναφέρθηκε από αρκετούς συναδέλφους το αν το site του Δήμου μπορεί να φιλοξενεί ανακοινώσεις παρατάξεων. Ας πιάσουμε το νήμα λίγο από την αρχή. Το site του Δήμου, αυτό που βλέπετε και φαντάζομαι το επισκέπτεστε οι περισσότεροι και που κόστησε στο ελληνικό δημόσιο 450.000 ευρώ, είναι κατά τη γνώμη μου επικώς απαράδεκτο. Ούτε λειτουργικό είναι, ούτε διαδραστικό είναι, ούτε χρηστικό είναι. Όμως το να έχει τις ανακοινώσεις όλων των παρατάξεων είναι απλά και μόνο μια πληροφόρηση. Το να γίνεται link, αυτό το έχουμε δώσει και στον υπεύθυνο του έργου να προσπαθήσει να το δει με την εταιρεία που ενώ θα έπρεπε να συντηρεί, δεν συντηρεί το site, να γίνεται link και παραπομπές στις ιστοσελίδες όλων των παρατάξεων για εκτενή ενημέρωση είναι στα χαρακτηριστικά που έχουμε σημειώσει. Αλλά νομίζω ότι και οι ανακοινώσεις, καθαρά σαν πληροφοριακό υλικό των εκδηλώσεων όλων των παρατάξεων, ακόμα και μια επίσημη θέση, όταν θα έχει σαν δελτίο τύπου, μπορεί να φιλοξενείται. Αν επισκεφτείτε και άλλες ιστοσελίδες Δήμων, θα δείτε ότι φιλοξενούν σχεδόν όλες τις παρατάξεις που εκπροσωπούνται στο Δημοτικό Συμβούλιο και έχουν μεταποκριθεί. Από τη στιγμή που και το πνεύμα του νόμου, όταν ο νομοθέτης μέσα από το Καλλικράτη υποχρεώνει τους Δήμους να διαθέτουν γραφεία στις παρατάξεις και γραμματιακή υποστήριξη, πόσο μάλλον σε αυτό το χώρο της πληροφορίας που δεν κοστίζει και τίποτα να υπάρχει φιλοξενία όλων των ενημερώσεων, δεν νομίζω ότι δημιουργεί πρόβλημα, ίσα προσθέτει. Για να πάμε σε αυτό το θέμα των γραφείων των παρατάξεων, μας απασχολεί, κύριε Οικονομάκο, φαντάζομαι θα απασχολήσω και τον καθένα, αλλά εκείνο που έχουμε να διαχειριστούμε είναι το συγκεκριμένο κτίριο. Το συγκεκριμένο κτίριο στο οποίο πρέπει να βρεθούν 9 γραφεία και φαντάζομαι δεν θα εννοείται 9 υπάλληλοι για να εξυπηρετούν τις παρατάξεις. Το γραφείο... Δεν μιλάμε για γραμματεία κτλ. Δεν μιλάμε για έναν υπάλληλο. Δεν θα μπορούσε άλλωστε. Το γραφείο του Δημοτικού Συμβουλίου, υπερβάλλοντας σε αυτόν οι δύο συνεργάτες, νομίζω ότι προσπαθούν να ανταποκρίνονται σε κάθε τι που θα ήθελε οποιαδήποτε παράταξη σε σχέση με τα αρχεία που είναι διαθέσιμα, τις αποφάσεις, τις ανακοινώσεις. Με αυτό το γραφείο θα προχωρήσουμε. Τώρα με τους χώρους μας απασχολεί πάρα πολύ. Το παλιότερο δημοτικό που θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί ήδη έχει φιλοξενεί πάρα πολλούς φορείς εκεί. Δεν θα ήταν λειτουργικό. Είναι ένα ζήτημα να συνεργαστούμε όλοι και να προσπαθήσουμε να βρούμε την καλύτερη δυνατή λύση. Θα θέλαμε και τις απόψεις, τις προτάσεις σας, που νομίζετε ότι θα μπορούσατε από τους χώρους που διαθέτει το Δημοτικό Συμβούλιο να φιλοξενηθείτε και έστω και εκ περιτροπής ένα γραφείο που να υπάρχουν τα αρχεία πληρωμένα της κάθε παράταξης, να μπορεί η μέρα να βρίσκονται να συναντιόνται οι πρόσωποι διαφορετικές μέρες αναγκαστικά, γιατί οι χώροι δεν είναι πολλοί. Για την εκπροσώπηση του φίλου κ. Ανδριλιώνη, νομίζω ότι κάποια πράγματα κατακτώνται και το πόσο πιστεύουμε στην ισότιμη συμμετοχή της γυναίκας σαν παράταξη, τουλάχιστον εμείς το δείξαμε και ευτυχώς και οι φίλοι της παράταξης μας το έδειξαν και με τις επιλογές τους. Για να πάμε τώρα στα δύσκολα της τρέχουσας περίοδου, να πούμε για τη δημοτική επιχείρηση, η εξέλιξη που υπάρχει. Δεν ξέρω αν έχετε ενημερωθεί από την τελευταία εγκύκλιο που κυκλοφόρησε, όπου στο τέλος, ενώ στις 15 πρώτες σελίδες γίνεται περιγραφή για το πώς θα προχωρήσουν οι υπόλοιποι δήμοι στις συγχωνεύσεις που μέχρι 28 Δευτέρων έχουν ολοκληρωθεί, γίνεται μία αναφορά μετά από τις παρεμβάσεις που είχαν γίνει όχι μόνο από εμάς αλλά και από φορείς από την ΚΕΔ και από άλλους δήμους, όπου
αναφέρεται συγκεκριμένα ότι αναμένεται η γνωμοδότηση του νομικού συμβούλου του Υπουργού Εσωτερικών, όπως είχαμε πει και στην προηγούμενη συνεδρία, σε αυτό που είχαμε ζητήσει, κατά την αυτοδίκαια λύση της επιχείρησης να εφαρμοστεί κατά παρέκκληση της διαδικασίας της προβλεπόμενης το άρθρο 269 του Κώδικα Δήμων και Κοινοτήτων, που δίνει τη δυνατότητα στο προσωπικό αορίστου χρόνου με απόφαση του Δημοτικού μας Συμβουλίου και διαπιστωτική πράξη στη συνέχεια να μεταφερθεί στο Δήμο ή στα νομικά πρόσωπα. Την προηγούμενη Τρίτη που συνεδρίασε το Νομικό Συμβούλιο, μάθαμε προφορικά και αναμένεται αύριο να δοθεί και γραπτά αυτή η θέση. Η πρόταση είναι θετική. Μετά από αυτό θα ακολουθήσει απόφαση από τον Υπουργό, ώστε να μπορέσουμε στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο να αποφασίσουμε αν πραγματικά αυτό που θεωρώ ότι όλοι θα συμφωνήσουμε, οι εργαζόμενοι με σύμβαση αορίστου χρόνου θα μεταφερθούν ανάλογα με τη δράση την οποία υπηρετούν στο νομικό πρόσωπο που θα υποδεχτεί τη δράση. Εκεί που υπάρχει πρόβλημα, και το καταλαβαίνετε, είναι στις συμβάσεις ορισμένου χρόνου που έληξαν 32 Δεκάτου. Σε αυτό νομίζω είναι φανερό ότι από τη στιγμή που δεν υπάρχει επιχείρηση και δεν συνεχίζεται η δράση, δεν μπορεί να υπάρξει καμία συνέχεια. Η ρύθμιση που αναμένεται για το δίμηνο αυτό, που ουσιαστικά θα παρέλθει μέχρι τις 28 Δευτέρου, για την κάλυψη των όσων υπηρετούν, θα προκύψει με το νέο νομικό πρόσωπο. Είτε του πολιτισμού, είτε της κοινωνικής πολιτικής, πολιτισμού αθλητισμού, είτε της κοινωνικής πολιτικής. Εμείς βρισκόμαστε σε συνεχείς επαφές και με τους εργαζόμενους. Είχαμε καλέσει όλους όσους έχουν συμβάσει ορισμένου χρόνου. Εξηγήσαμε για τη διαδικασία που αναμένεται. Εξηγήσαμε για το πώς θα προχωρήσουν τα επόμενα νομικά πρόσωπα μετά τη σύστασή τους στις συμβάσεις έργου ή εργασίας ανάλογα με την ειδικότητα, για να έχουν τη δυνατότητα να απασχοληθούν εκ νέου. Και την Τετάρτη έχουμε καλέσει σε ενημέρωση όλους τους γονείς των παιδιών που συμμετέχουν στα προγράμματα της δημοτικής επιχείρησης, ώστε να είναι καθαρό το τι συμβαίνει και να μην αναπτύσσεται η γνωστή παραφιλολογία που κι εσείς θα έχετε ακούσει, ότι η Νέα Δημοτική Αρχή έκλεισε τις σχολές χορού, η Νέα Δημοτική Αρχή κλείνει το οδείο, η Νέα Δημοτική Αρχή κλείνει τον απογευματινό βρεφονιδιακό σταθμό. Το τι έφτιαξε και πώς φτάσαμε ως εδώ, νομίζω το έχουμε πει αρκετές φορές, το έχουμε εξαντλήσει. Οι ευθύνες, κύριε Σταματόπουλε, θα είναι αφενός πολιτικές και αυτές νομίζω ότι έχουν αναλυφθεί. Σε ό,τι έχει να κάνει με τις διαχειριστικές, τις όποιες οικονομικές ευθύνες, θα αποδειχθούν με την οριστική εκαθάριση της επιχείρησης. Όπως θα δείτε όπως έχετε δει, σήμερα θα λάβουμε απόφαση για τον ορισμό του ορκωτού ελεγκτή για τη δημοτική επιχείρηση προκειμένου. Άλλο είπα. Αφού ολοκληρωθεί, δεν εννοώ ότι δεν είναι αφού ολοκληρωθεί λοιπόν και έχουμε τον ισολογισμό του 2010, θα αποφασίσουμε για το είδος του διαχειριστικού ελέγχου, είτε με ορκωτό που εμείς θα αποφασίσουμε το Δημοτικό Συμβούλιο, είτε με την θέση που είχαμε εκφράσει για επιθεωρητή, όπου ξέρετε πολύ καλά και το συζητήσαμε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να ασχοληθούν με μια δημοτική επιχείρηση. Υπάρχει πολύ μεγάλος φόρτος. Απευθυνθήκαμε και στην Επίτροπο, μας είπε ότι αποκλείεται να ασχοληθούν με τη δημοτική επιχείρηση. Είναι τέτοιος ο φόρτος και τόσες λίγες οι θέσεις των οικονομικών επιθεωρητών, που δεν πρόκειται να ανταποκριθούν θετικά. Εμείς με όλες γράφουμε τον ισολογισμό, ώστε να έχει ολοκληρωθεί και ορίσει το Δημοτικό Συμβούλιο ότι έκλεισε τον κύκλο της η δημοτική επιχείρηση και με τις διαπιστωτικές πράξεις περάσουμε στα νέα πρόσωπα. Θα αποφασίσουμε εδώ για τον τρόπο που θα επιλέξουμε τον έλεγχο της επιχείρησης. Για τους οφείλετες είπε και ο Αντιδήμαρχος και τους οφείλετες του Δήμου, αλλά και τους οφείλετες της δημοτικής επιχείρησης. Δεν πρόκειται να υπάρξει σε καμία περίπτωση ούτε παράβαση της νομοθεσίας, ούτε καμία συγκάλυψη. Για το ΜΟΛ, είπαμε και στην προηγούμενη συνεδρίαση ότι θα αποτελέσει αντικείμενο της Επιτροπής Ποιότητας Ζωής. Ήδη συλλέγουμε στοιχεία. Έχουμε ζητήσει τη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων που είχε κατατεθεί από 21 Απριλίου του 2008 στην περιφέρεια. Υπάρχει μια δυσκολία από εκεί να μας δώσουν το φάκελο. Έχουμε λάβει
την έκθεση της πολεοδομίας, αυτά που θα γνωρίζετε κι εσείς και από τον τοπικό τύπο για τα πρόστιμα που έχουν επιβληθεί. Δεδομένου ότι το πρωτοβάθμιο Συμβούλιο Θεαμάτων έχει αδειοδοτήσει τους κινηματογράφους με την αυτοψία που έκαναν την προηγούμενη χρονιά, στείλαμε επιστολή στην πολεοδομία, αφότου παρελάβαμε την έκθεση με τις πολεοδομικές παραβάσεις και ρωτάμε αν η θετική ψήφος της εκπροσώπου της πολεοδομίας στο Συμβούλιο για την αδειοδότηση έρεται μετά τη διαπίστωση των συγκεκριμένων παραβάσεων και αναμένουμε από την πολεοδομία την απάντηση προκειμένου να επανέλθει. Γι' αυτό έχουμε βάλει και σαν θέμα τη συγκρότηση αυτού του οργάνου, παρότι η Περιφέρεια δεν έχει ζητήσει τη συγκρότησή του, ώστε αν χρειαστεί να επιληφθεί και να δούμε εκ νέου το θέμα της αδειοδότησης. Ήδη για αρκετά από τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος έχουμε ανακαλέσει τις άδειες λειτουργίας. Γι' αυτό έχει κοινοποιηθεί. Για τον προϋπολογισμό, γνωρίζετε ότι μέχρι 31 Τρίτου, ειδικά για φέτος, υπάρχει προθεσμία εκπώνησής του. Ξέρετε επίσης ότι για φέτος το τεχνικό πρόγραμμα θα συζητηθεί και από την Επιτροπή Διαβούλευσης. Γι' αυτό και όλοι οι φορείς που δραστηριοποιούνται στο Δήμο μας έχουν λάβει επιστολή από τον Πρόεδρο, όπου τους ζητείται να υποδείξουν τον εκπρόσωπό τους. Ήδη έχουμε συγκροτήσει τον κανονισμό διαβούλευσης και θα τον συζητήσουμε στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο, ώστε να αρχίζει να σχεδιάζεται το τεχνικό πρόγραμμα με μια διαδικασία περισσότερο συλλογική και στη συνέχεια αυτό να ενσωματωθεί με τον προϋπολογισμό του Δήμου. Αναφέρθηκαν πολλές παρατηρήσεις και βεβαίως είναι θέματα που διαπιστώνουμε όλοι κυκλοφορώντας στην πόλη. Νομίζω ότι έχουμε τη δυνατότητα και σε όλη τη διάρκεια, ανεξάρτητα από τις συνεδριάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου, αυτές μας τις υποδείξεις είτε για προβληματικές εγκαταστάσεις, είτε για ατυχείς τεχνικές κατασκευές και οτιδήποτε άλλο υπάρχει και σε συνεργασία με τις τεχνικές υπηρεσίες να τα επιλύουμε άμεσα. Σε ό,τι αφορά τα οικόπεδα που αναφέρθηκε, υπάρχει ένας σχεδιασμός τα ελεύθερα οικόπεδα να αποδοθούν και να είναι πραγματικά ελεύθερα, μπαίνοντας κολονάκια σε όλα τα σημεία προκειμένου να αποφύγουμε αυτό που όλοι βλέπουμε να είναι ένα απέρατο πάρκινγκ φορτηγών και άλλων οχημάτων, τα λιγοστά ελεύθερα οικόπεδα που υπάρχουν στην πόλη, είτε είναι κοινόχρηστα χαρακτηρισμένα, είτε είναι αγορασμένα, είτε είναι ιδιωτικά. Για τον βρεφονιπιακό σταθμό στον Ασύρματο που ρωτήθηκε, γνωρίζετε πολύ καλά οι συνάδελφοι που ήμασταν στην προηγούμενη θητεία ότι είχε αποφασιστεί από το Δημοτικό Συμβούλιο και είχε εισαχθεί προς χρηματοδότηση η μελέτη κατασκευή του έργου που απορρίφθηκε από την Περιφέρεια. Είμαστε στη διαδικασία να συντάξουμε καινούργια μελέτη. Θυμάστε ότι η μελέτη εκείνη έφτανε στο ποσό των 3.000 ευρώ το τετραγωνικό μέτρο. Τα είχαμε συζητήσει και εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ήταν εξόφθαλμη η κατεύθυνση και της διοίκησης εδώ αλλά και κεντρικά της πολιτείας να δοθεί σε συγκεκριμένο εργολάβο το έργο με το σύστημα μελέτη κατασκευή. Εμείς προχωράμε σε μελέτη προκειμένου να το εντάξουμε στη χρηματοδότηση. Για τη διάνοιξη της Δρακάκη, τα χρήματα έχουν κατατεθεί στο Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων. Έχει ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία. Έχουν λάβει ενημέρωση όλοι οι ιδιοκτήτες να ελευθερώσουν τις ιδιοκτησίες τους και για όσους δεν το κάνουν είναι σε εξέλιξη αγωγές εξώσεως. Η εκδίκαση των οποίων ακολουθεί. Δεν γνωρίζουμε, δεν έχουμε λάβει για τις ημερομηνίες πότε ακριβώς θα εκδικαστεί κάθε μία. Αλλά είναι σε εξέλιξη. Για τα σχολεία που αναφέρθηκε και που τα περισσότερα αντιμετωπίζουν πολύ μεγάλο πρόβλημα, να ξεκινήσω από τα νοικιαγωγεία. Ήδη θα γνωρίζετε ίσως ότι είχαν κολλήσει και τα έργα λόγω προβλήματος στη χρηματοδότηση του 7ου και του 11ου νοικιαγωγείου. Εντάχθηκαν σε ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα για την αειφόρο ανάπτυξη και ξεκολλάνε πήραμε επιστολή από τον ΩΣΠΟ ότι ολοκληρώνονται και θα παραδοθούν. Το 6ο γυμνάσιο βρίσκεται στη διαδικασία να οριστεί η τιμή μονάδος, μάλλον έχει γίνει το δικαστήριο, πρέπει να καθαρογραφεί ώστε να καταθέσει, η απόφαση του δικαστηρίου, ώστε να καταθέσει ο ΩΣΠ
τα χρήματα στο Ταμείο Παρακαταθήκων και να προχωρήσει. Κάναμε συνάντηση με τον Διευθύνοντα Εκλογικών, θέσαμε όλα αυτά τα ζητήματα, όπως θέσαμε βεβαίως το ζήτημα του 4ου Λυκείου και το ζήτημα, όπως είπε ο Αντιδήμαρχος, της επαναφοράς της εργολαβίας του περιβόητου 1 εκατομμυρίου ευρώ, που ενώ ξεκίνησε, εκτελέστηκε ένα μόνο μέρος του έργου ύψους 60.000 ευρώ στο πρώτο δημοτικό και οι εργασίες σταμάτησαν γιατί ο εργολάβος δεν πληρώθηκε και όπως είχε δικαίωμα αποχώρησε από το έργο. Στην επανεισαγωγή του έργου, της πρότασης, έχουμε συμπεριλάβει και κάποιες αναγκαίες εργασίες που πρέπει να γίνουν, κυρίως στο Στρογγυλό, με τα προστατευτικά ρολά που πρέπει να μπουν, γιατί γίνεται συστηματικά ένας χώρος, στον χώρο του Στρογγυλού γίνονται βανταλισμοί και μεγάλες καταστροφές. Για το 4ο γυμνάσιο το θέμα είναι στο ΣΧΟ. Για την έγκριση της άξης του στελεστή δόμης. Δεν έχει ολοκληρωθεί. Δεν έχει ολοκληρωθεί. Δεν έχει προχωρήσει και από ό,τι φαίνεται μάλλον δεν είναι ευνοϊκές συνθήκες για να δώσουν μεγαλύτερο στελεστή δόμησης. Όταν κάνουμε μια νυχτά. Δεν ξέρω τώρα κάποιες άλλες αναφορές τα ακούτε για το αγριοστάσιο, είναι πράγματα που τα σημειώσαμε, θα δρομολογηθούν τις υπηρεσίες και νομίζω ότι στα περισσότερα από αυτά θα έχουμε δυνατότητα. Τώρα, μια και αναφέρθηκε να πούμε ότι θα το πούμε και στο πρώτο θέμα, το πράσινο ταμείο αφορά μόνο σε απαλωτριώσεις οικοπαίδων για την δημιουργία ελεύθερων χώρων πρασίνου. Δεν θα μπορούσε λοιπόν να χρησιμοποιηθεί για τη διάνοιξη της Αγίου Δημητρίου. Η διάνοιξη του Αγίου Δημητρίου είναι ένα έργο νομαρχιακό, ξέρουμε ότι έχει ενταχθεί στο νομαρχιακό πρόγραμμα και τώρα θα το εκτελέσει η περιφέρεια εφόσον έχουμε κάνει μια επαφή και με τον κύριο Σγουρό να δώσει προτεραιότητα. Για την την Επιτροπή Στάθμευσης, νομίζω ότι η Δημοτική Αστυνομία θα το δει. Για την τοποθέτηση σήματος εξαιρούνται τα λεωφορεία στην στροφή της Αγωνιστών Πολυτεχνείου. Νομίζω ότι θα μπορούσαμε να το βάζαμε και σαν μια χωριστή απόφαση τη στιγμή που δεν έχει ληφθεί, αλλά αφού θα αποφασίσουμε για τις επιτροπές, θα το δει και η Επιτροπή Συγκοινωνίας για να έχει πάρει τη σωστή οδό το θέμα, να έχει περάσει από όλη τη διαδικασία. Το είχαμε συζητήσει και παλιότερα στο Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά απόφαση δεν είχαμε λάβει. Από ό,τι είδαμε από τις υπηρεσίες, γιατί όταν, όπως επίσης και για τα αντίστοιχα για την Ισαΐα Σαλώνων που έχουν πει τα σήματα, ενώ δεν έχει ληφθεί απόφαση από το Δημοτικό Συμβούλιο. Και ζητήσαμε από τις υπηρεσίες να τα καλύψουν, γιατί αν συμβεί οτιδήποτε είναι εκτεθειμένοι όσοι έχουν τοποθετήσει τα σήματα και έχουν υπογράψει και το έργο. Τώρα για το 11ο Δημοτικό και το χώρο του πάρκινγκ γίνεται προσπάθεια, δεν αποτυπώθησαν χώρος πάρκινγκ. Προσπαθούμε να το κατοχυρώσουμε εκ των υστέρων. Βέβαια η παράβαση δεν έγινε, δεν ήταν παρκάρισμα στον χώρο του πάρκινγκ, ήταν στο δρόμο. Και ήταν δεύτερη φορά, όχι οι δάσκαλοι είχαν παρκάρει, οι δάσκαλοι παρκάρει απ' έξω με την ανοχή του συστήματος, αλλά δεν μπορούμε να έχουμε διαφορετική αντιμετώπιση για κάποιον που είναι εκπαιδευτικός. Το συζητήσαμε με τους εκπαιδευτικούς εκεί, δυστυχώς. Ή θα προχωρήσουμε σε μια συνολική μελέτη για την ανάπλαση των χώρων γύρω από το μετρό, όπου θα δούμε και το θέμα της στάθμευσης και τη μορφή του ελεγχού. Ακριβώς. Όπως και στο Στρογγυλότα κάποτε είχε έρθει σαν απόφαση να μην παρκάρουν στην Καλυφθίας παρά μόνο η εκπαιδευτική, αποφάσισε το Δημοτικό Συμβούλιο ότι δεν γίνεται να οδηγήσουμε σε τέτοια απόφαση, γιατί άλλωστε θα θεωρηθεί και παράνομο. Δεν ξέρω αν ξέχασα κάτι άλλο. Ό,τι έχω σημειώσει πάντως θα τα δούμε και στην επόμενη. Όσο για το πρόγραμμά μας, κύριε Βρετέ, νομίζω ήταν γνωστό, ήταν αυτό που δημοσιοποιήσαμε και με το οποίο πήραμε την ευθύνη της διοίκησης του Δήμου. Στην συζήτηση του προϋπολογισμού θα έχουμε τη δυνατότητα να αναπτύξουμε εκτενώς και στο τεχνικό πρόγραμμα τις θέσεις μας για την πόλη και τις δεσμεύσεις μας. Εκτός μικροφώνου, να μας πει ποια σήμερα θα συνεχίσει και το πλάτος που πρέπει να υπάρχει η σωστή λειτουργία της Αγίου Δημητρίου. Είναι σοβαρότατο γεγονός. Και το θέμα δεν έχει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Είχε μείνει, είχε αναφηθεί γιατί δεν ήταν σοβαρό θέμα και δεν έχει έρθει. Και το είχα σημειώσει για να το πω. Όπως και ότι ο Δ. Ξάνθης, δηλαδή στη μελέτη αυτή πρέπει να προχωρήσουν αυτές οι δύο παρεμβάσεις. Όπως και στο τέλος της Ξάνθης, στη συμβολή με το παλαιό Βάλιρο και το ρέμα του Κροτάπης,
Πρέπει να γίνει η γέφυρα η οποία να εξυπηρετεί όλους τους δημότες προς την Λεγόνα Αμφιθέας. Αυτές οι παρεμβάσεις είναι σε μελέτες που προχωρούν και πρέπει να τις προλάβουμε. Δεν θέλετε να τα ακούσετε. Δεν θέλετε να ακούσετε ότι στο κλειστό της Αργοστολίου είναι επικίνδυνα τα πράγματα, γιατί προχθές με την αεροπορτή, με το σχέδιο Ξενοκράτης, αν την πάνω αν πέρασε κάποιος από εσάς, να δει ότι τα νερά τρέχουν από το σπασμένο τζάμι, από το σπασμένο κρίσταλλο και το plexiglass και πηγαίνει στον ηλεκτρονικό πίνακα και δεν λειτουργεί όσον αφορά τον πόλη. Και μέσα εκεί πέρα υπάρχουν επικινδυνότητες γιατί έχουν φύγει τα κουτιά με τις ασφάλειες και υπάρχουν μικρά παιδιά εκεί. Θέλετε να σας μιλήσω για επικινδυνότητα? Αν θέλετε να το γυρίσω το Δήμο, θα σας πω 10 θέματα τέτοια παιδιά που δεν γυρίζετε το Δήμο. Σας παρακαλώ. Εγώ σας παρακαλώ. Εντάξει. Όταν έβαλα χρόνο... Κάντε δημοτικό συμβούλιο όπως το θέλετε. Καταρχάς, όταν έβαλα χρόνο, είχατε ξεπεράσει και είπατε πολύ περισσότερο. Σας παρακαλώ, δεν είσαι πρόεδρε. Είναι σε βαθμό πρόεδρε. Είναι σε βαθμό πρόεδρε. Σας παρακαλώ, καθίστε στη θέση σας και πέστε αυτό που θέλετε. Να πει ο πρόεδρος να απαντήσει. Σας παρακαλώ, δεν τελειώνατε και αφήστε με να μιλήσω. Φεύγω πάντα όταν τελειώνει το Δημοτικό Συμβούλιο. Τις κορώνες εσείς να τις αφήσετε. Εντάξει, είμαι από αυτούς οι οποίοι με ευλάβεια εξυπηρετούν αυτό το οποίο σας έχω δημότημα. Το να συμμετέχω για τα κοινά καλά. Σε παρακαλώ πολύ. Τις κορώνες να τις κόψετε εσείς. Τις κορώνες να τις κόψετε εσείς. Να ακούσετε την απάντηση. Στις εχθές που αφήσετε στον πρόεδρο. Όταν έβαλα το χρονόμετρο, σας παρακαλώ σταματήστε σας παρακαλώ. Δεν διακόπτετε. Όταν είναι κάτι για αυτό, η διαβατήρηση είναι για όλους τους άλλους. Διότι αν μίλαγα στο τέλος θα μίλαγα ένα τέταρτο, 27,5 ώρα. Αφού δεν τηρείτε τον κανονισμό και τον χρόνο. Και δεν ξέρετε και τον κανονισμό και εκεί μιλάνε με διαφορετικό χρόνο. Ότι δεν περιμένετε στον ένα μήνα της θητείας μας που δεν έχει καν αλλάξει ο πρόεδρος του αθλητικού οργανισμού να έχει, και το γνωρίζουμε ότι μπήκε νερό και το γνωρίζουμε ότι και στο νέο κλειστό μπήκε νερό και γνωρίζουμε ότι και στον τρίτο νοικιαγωγείο μπήκε νερό και τα γνωρίζουμε όλα αυτά. Αν κυκλοφορούμε στον τέταρτο όροφο στο γραφείο του αντιδημάρχου μπαινε νερό και στο γραφείο του δημάρχου είχε πλημμυρίσει. Το γνωρίζουμε πολύ καλά. Δεν υπάρχει λόγος όμως να ανεβάσουμε τους τόνους. Εδώ είμαστε για να τα λύσουμε. Και εδώ είμαστε για να βοηθήσετε και εσείς να τα λύσουμε. Χαιρόμαστε για τις υποδείξεις. Νομίζω ότι θα έχουμε αρκετά συμβούλια και την άλλη Τετάρτη εδώ θα είμαστε. Αυτά θα έλεγα και με ήρεμο τόνο. Αυτά θα έλεγα και με ήρεμο τόνο. Και την επόμενη Τετάρτη εδώ θα είμαστε και την μεθεπόμενη Τετάρτη θα είμαστε εδώ. Στην προημερή σας διάταξη λοιπόν θα έχετε τη δυνατότητα να θέσετε στον βαθμό που θα μπορούν και η συζήτηση κρατήθηκε και σε χαμηλότερους τόνους. Δεν νομίζω όμως ότι ανέβασε άλλη συνάδελφο στους τόνους. Να απευθύνεστε και στον πρόεδρο. Το συνολικό έργο, γι' αυτό και το εγκατέλειψε, γιατί με τόσο μεγάλη έκπτωση μην πληρώθηκε τον πρώτο λογαριασμό. Θέλω να ρωτήσω κάτι, γιατί είπε κάτι ο κύριος Ταβεξιάκα. Πληρώθηκε, έτσι είναι το δημόσιο. Η δεύτερη δόση είχε πληρωθεί και άλλη μια δεύτερη δόση. Δεν είχε πληρωθεί. Θα πληρωθεί και αυτή ο Σουλούπρης. Και πληρώθηκε και η δεύτερη. Άρα έχει πληρωθεί από τις 580.000 δηλαδή, έχει πληρωθεί καμιά δομηταριά. Όχι ένα φαινόμενο, ό,τι έχει κάνει. Και είπατε εσείς, το Υπουργείο Εθνικής Παιδείας, δεν ξέρω πώς λέει τώρα, έχουμε περιοδεί και πώς. Ναι, το διαβίου, το έχουμε ανάγκη. Το ΟΣ μάλλον, στην συγκεκριμένη περίπτωση, δεν λέει ότι εγώ την υποχρέωση που έχω αναλάβει με προγραμματική, γιατί στη διοίκηση υπάρχει συνέχεια. Δεν θα πληρώσω. Έτσι δεν είναι. Έχει κάνει παραπάνω για να διακόψει ο λαός. Πρέπει να έχει κάνει παραπάνω εργασίες και να μην έχει πληρωθεί. Επειδή δεν είναι αυτό, να κάνουμε εδώ. Να κάνει το κατηρίο κατά τον νόμο, όταν πληρωθεί, έχει δικαίωμα να κάνει αίτηση διακοπής του έργου και αίτηση διάλυσης. Ρωτάω αυτό, ρωτάω. Τι λογαριασμού έχει καταθέσει, τι ύψος λογαριασμού έχει καταθέσει ο Ελλάδα. Και δεν έχει καταθέσει 80.000, με συγχωρείτε. Και υπάρχει τις 70 για εργασίες. Δεν είναι κάτι που είναι ανοιχτό, αλλά είναι κάτι. Η χρηματοδότηση τη συγκεκριμένη λεπτά στον νόσο. Ένα λεπτό. Δεν είχαν λεπτά, κύριε Βετέ. Έκανε λοιπόν και το πρώτο λογαριασμό. Έκανε να πληρωθεί μετά από 3-4-5 μήνες από ό,τι με έχουν ενημερώσει οι υπηρεσίες. Το δεύτερο λογαριασμό επίσης μετά από 2-3 μήνες, με αποτέλεσμα όταν έκανε και το δεύτερο λογαριασμό, λέει εγώ σταματάω εδώ πέρα. Δεν συνεχίζω πέρα. Κάμια ερώτηση τότε, γιατί είναι σημαντικό.
Οι εργασίες που έχει κάνει δεν ξαπερνούν κατά πολύ αυτά που έχει πληρωθεί. Γιατί αυτό σας ρώτησα, αν είχατε κάποια άλλη απάντηση θα μου τη δίνατε. Και εμείς θέλουμε να λύσουμε επειδή το ζητά. Ποια άλλη διαδικασία υπάρχει? Γιατί αυτή δεν έδωσε η γραμμή. Επειδή το ζητά από το δικαίωμα, εμείς να αποδεχόμαστε. Έχουμε πάρει μια πολύ καλή έκδοση, έχει πληρωθεί τις εργασίες που έχει κάνει. Ρωτώ για ποιο λόγο δίνω μια πολύ καλή έκδοση να τη χάσει και επαναπροκηρύξει. Αυτό ρωτώ. Κύριε Βερθέ, από τον 8ο του 2010 έχει κάνει την αίτηση διαιτήσεως. Το ζήτημα έτσι, τότε δεν θα κάνουμε τίποτα για τα σχολεία, ενώ τώρα λύοντας την ευρωβουλευτία και ξεκινώντας μια νέα προγραμματική σύμβαση με τη νέα διοίκηση, έχουμε όχι περισσότερες, έχουμε πει να κάνουμε περισσότερα πράγματα ακόμη. Κύριε Βερθέ, σας παρακαλώ, μα μου λέτε ότι η νέα καινούργια διοίκηση θα κάνει νέα προγραμματική και στη νέα προγραμματική θα τη σεβαστεί. Αν έχει λεφτά θα σεβαστεί και αυτή που έχει κάνει. Ευχαριστούμε κύριε Βερθέ. Ο εργολάβος μονομερός αποχώρησε από το έργο, τυπικά λύεται η σύμβαση για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στη διεκδίκηση. Κυρία Δήμαρχε, μια ερώτηση. Εκεί δεν είναι μόνο για πρόσβαση, είναι απλώς μιλάει και για αναπλάσεις και δεν έχουμε κανένα πρόβλημα να θέσουμε μέσα όχι μόνο τον χώρο που προτείνεται, θα απαντήσετε και για τα ερωτήματα. Θα έρθει κι άλλη εισήγηση για το πράσινο ταμείο. Θέλω να πω, επειδή στο δελτίο του ΠΕΔΟ γράφεται ακριβώς 15 δήμοι του νομού Αττικής. Εσείς διαβεβαιώνετε ότι μέσα στους 15 δηλαδή θα ενταχθεί και αυτός, γιατί αν θα ολοκληρώσετε μου απαντήσετε. Για να δω το κατεβαίνουμε εκτός ημερησίας. Γιατί εδώ παίρνουμε μια απόφαση, λέει, με την εισήγηση της κυρίας Καλά, του Οικονομικού Συμβούλου του Δήμου μας, ότι δεν βλέπω εδώ γιατί το τύπανο του φωτοτυπικού δεν δουλεύει καλά και έχει πέσει πάνω σε κρίσιμη γραμμή. Με την υπαρρύθμιση 925 καθορίστηκε τιμή μονάδα, δηλαδή 1.200 ευρώ το τετραγωνικό μέτρο. Τι σημαίνει, ποια απόφαση είναι αυτή? Του μονομελούς μονομελούς. Και πάμε εμείς σε συζήτηση 27 Ενάτου για να κατεβάσουμε τα 1.200. Τα 1.200 δηλαδή θα φτάσουν στα 1.000, εμείς πουλάμε 300-400. Μην μου πείτε ότι έχει κτίριο. Το κτίριο είναι απαξιωμένο, κατερικωμένο και αν υπήρχε η δυνατότητα από εσάς να τολμήσουμε να κάνουμε κατευθείαν συζήτηση, εμείς σας έχουμε εμπιστοσύνη, είμαι σίγουρος ότι αυτό το κτίριο θα μπορούσαμε να το πάρουμε πολύ λιγότερα λεφτά και όχι με δικαστική απόφαση και με ομόφωνη. Εμείς σας έχουμε εμπιστοσύνη, οι τιμές έχουν πέσει, έχουν απαξιωθεί τα ακίνητα. Αυτή τη στιγμή υπάρχει κόσμος που έχει μεγάλη ανάγκη και να μπαίναμε εμείς στη διαδικασία τη στιγμή που έχουμε περιθώριο, γιατί οι 15 δήμοι που έχουν εκπληθεί θα προχωρήσουν οι διαδικασίες, θα το πάσουμε στο ταμείο. Θα ήθελα να βάλουμε όλους τους χώρους που έχουν χαρακτηρισμένους, να τους εντάξουμε στην πρότασή μας ανεξάρτητα την προτιμότητά τους ή όχι, σε αυτό να μας απαντήσει το ΙΠΕΚΑ, έτσι ώστε, όχι, ένα λεπτό, να βάλουμε όλους τους χώρους, έτσι ώστε όταν πάμε δικαστικά, να λέμε ότι εμείς διεκδικούμε ως φορέα χρηματοδότησης από το Πράσινο Ταμείο. Είναι πολύ μεγάλο θέμα όταν πηγαίνεις, γιατί χάσαμε τα δύο οικόπεδα τώρα, το ένα χτίζει, το άλλο να κάνετε εσείς, θα χαθούν και άλλα. Και θα ερχόμαστε, έτσι το λέω για να βοηθήσω, δεν είναι πάντα αντίδραση. Μπορεί να το λέει κάποιος από την αντιπολίτευση και να σας βοηθήσει, μην παίρνετε, να πάρουμε μια απόφαση, έτσι ώστε όλα τα χαρακτηρισμένα από εμάς ως κοινόμους στα υπόλοιπους πρασίνου να ενταχθούν. Γιατί στο δελτίο τύπου εδώ βλέπω ότι δεν είναι κατά ανάγκη ένα σημαντικό κομμάτι, άλλοι είναι 4, άλλοι είναι 5. Δηλαδή να κάνουμε μια κατάσταση έτσι ώστε να έχουμε σε νομικές διεκδικήσεις το επιχείρημα ότι εμείς ναι, χρηματοδότηση ναι, από πού? Από το Ταμείο Πρασίνου. Και μετά ας έρθει να μας απαντήσει το πράσινο, το ΙΠΕΚΑ, γιατί έχει δεν έχει λεφτά, που δεν είναι όριμο. Εμείς θα έχουμε πάρει μια ανάσα, γιατί αν έχουν κι άλλες αποφάσεις, ο κ. Γαραλάδης ξέρει, θα χαθούν όλα. Και επειδή σέβομαι που έχουν κάνει, σας δίνω μια πρόταση ομόφωνη, θα τα εντάξουμε όλα, θα τα στείλουμε ως φορέα και αυτό εδώ πέρα τώρα θα απαντήσετε. Πιστεύω απλώς ότι αν πάρουμε σε κατευθείαν διαπραγμάτευση, θα πετύχουμε πάρα πολύ καλή με τιμή. Και ας μην είναι από εδώ, λεφτά υπάρχουν στο ταμείο, ας έρθουν. Δηλαδή για 500 χιλιάρικα που έχουμε εδώ πέρα, νομίζω θα έχουμε καλύτερη τιμή. Ευχαριστώ τον κύριο Ρωτώ. Θα τελειώσουμε την
Κύριε Βρετέν, θα σας απαντήσω επειδή ήμουν μέλος της Διαπαραταϊκής Επιτροπής τότε που είχαμε έρθει σε απευθείας διαπραγμάτευση για το κτίριο του Σκαρβάτσου. Είχε πάρει απόφαση το δημοτικό μας συμβούλιο εδώ πέρα για να το αγοράσει έναντι 400.000 ευρώ. Στείλαμε προκειμένου όμως να γίνει μια αγοροπολισία από το Δήμο μας, πρέπει να στείλουμε στο Σώμα Ορκωτών Εκκινητών. Το Σώμα Ορκωτών Εκκινητών εκτίμησε την πρώτη φορά το ακίνητο με μικρότερη αξία. Διότι θεωρούσε ότι το υπάρχον κτίσμα το βάζει με μηδενική αξία. Κάτι το οποίο εμείς δεν θεωρούσαμε είχαμε εκτιμήσει. Ξαναστέλνουμε στο Σώμα Ορκωτών Εκκινητών δεύτερη προκειμένου και πάλι και τη δεύτερη φορά ήταν μικρότερη από την τιμή που είχαμε συμφωνήσει, η οποία ήταν πολύ μικρότερη από αυτή που καλούμεθα σήμερα να πληρώσουμε. Δυστυχώς όμως σκοντάψαμε στην γραφειοκρατία του Σώματος, διότι ο Δήμος δεν μπορεί να κάνει κανένα συμβόλαιο εάν δεν υπάρχει η εκτίμηση του Σώματος Ορκωτών Εκκινητών. Άρα γι' αυτό αναγκαστήκαμε να συνταχθεί η πράξη αναλογισμού, ώστε να γίνει η κεραία. Παρακαλώ λίγο ησυχία απ' έξω. Δεν είχαμε άλλο τρόπο. Είναι μια παρατήρηση, δεν διαφωνώ σε αυτό. Απλώς επειδή αλλάζουν οι καιροί και αλλάζουν συντόμως και πολύ γρήγορα, να μην αναιρέσουμε αυτή την προσπάθεια. Απλώς λέω, η ίδια η Διαπαραταξιακή Επιτροπή να ενεργοποιηθεί. Ναι, είναι η καινούργια που θα γίνει, δεν έχει λόγο. Απλώς παράλληλα με τη μία, να μην αφήσουμε δηλαδή το εφετείο, έτσι ώστε αν δεν δίνουν κάποια καλή τιμή, να πάμε στο εφετείο και να πούμε ότι έχετε συμφωνημένη τιμή. Αυτό θέλω να πω. Εμείς τότε είχαμε συμφωνήσει και στα 600 ευρώ και δεν το πήγε. Αυτό θέλω να πω. Άρα από τα 650.000 που θα θέλουμε να τα πάμε αν πάνε, είναι ευκαιρία να το διεκδικήσουμε λεφτά, να πάρουμε κι άλλο ένα χώρο πρασίνου. Δήμος μηχανισμό ή δεν το πληρώσει το ίδιο. Άρα θα συμφωνήσω και με αυτά. Αν το πληρώσει. Φυσικά με χρηματοδότηση. Αν δεν τα πει πράσινο ταμείο θα έρθουμε το ΙΠΕΚΑ. Αν όχι, επειδή σε κάθε χαρακτηρισμό λέμε πρέπει να είναι καθένα στον προπολογισμό του Δήμου μας. Άρα θα βάλω και εγώ αυτά που είπε όλα μαζί. Τα άλλα έχουν αγοραστεί. Δεν είναι όλα αγορασμένα. Είναι τη σκέλη απάνω. Sorry. Είναι και άλλα. Άλλα δύο. Αν δεν καθούν και ασφάλες. Έτσι, οπότε να γίνει η αγορά. Αρκετές αποφάσεις εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο και η Επιτροπή έχει κατά καιρούς αλλάξει και για την λιμονάδα. Προηγούμενα νομίζω 5 ή 6 χρόνια είχαν φτάσει σε κάποια συνεννόηση με το συγκεκριμένο ιδιοκτήτη, κάπου χάλασε η δουλειά και τα λοιπά. Εγώ εκείνο που θα ήθελα να συμφωνήσω με τον κύριο Βρετό και με τον κύριο Οικονομάκο ως προς τα κομμάτια τα οποία υπάρχουν και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορώ να καταλάβω. Ουσιαστικά για μένα δεν νομίζω ότι είναι θέμα κατεπίδωτος, αλλά θα συμφωνήσω μαζί σας. Να δούμε και τα άλλα κομμάτια, ώστε να έχουμε όμως και μια πιο αναλυτικότερη και οι περισσότεροι δημοτικοί σύμβουλοι πάνω σε όλα τα θέματα, ώστε να γνωρίσουμε και τι ακριβώς γίνεται στο Δήμο. Γιατί είναι πολλά από αυτά τα κομμάτια που οι περισσότεροι θα τα μάθουν στην επόμενη τετραετία. Δηλαδή θα έπρεπε να γίνει μια συζήτηση πάνω στο χωροταξικό έρχεται και το τεχνικό πρόγραμμα του Δήμου. Καλό είναι να είναι κάποια κομμάτια ενταγμένα που είναι ήδη πράσινα, ήδη είναι αποχαρακτηρισμένα. Και υπάρχουν και άλλα κομμάτια τα οποία είναι δεσμευμένα, είτε δεν ξέρει ο ιδιοκτήτης, αν είναι δεσμευμένα ή όχι, εδώ και 60 χρόνια. Νομίζω ότι όλα αυτά κάπου πρέπει να ξεκαθαρίσουμε. Τουλάχιστον εμείς που είμαστε εδώ, ώστε να ξέρουμε σε ποια κατεύθυνση πάμε. Ευχαριστώ. Το δικαιωμά. Ένα σχόλιο τελευταίο να πούμε ότι δεν αντιστάθεται από κανένα χαρακτηρισμένο χώρο του πρασίνου. Τα διεκδικούμε όλα. Και γι' αυτό και προχωράμε σε κάθε μία διαδικασία στις δικαστικές εποχές και εξαντλούμε όλα τα έντυπα μέσα. Και όταν φτάνουμε στο σημείο να πρέπει να προχωρήσουμε στη διαπραγμάτευση, είναι χαμένα στον προπολογισμό τα χρήματα που διεκδικούμε μέχρι τέλος. Τώρα, μου κάνει εντύπωση ότι δεν σχολιάστηκε από κανέναν το ότι το έγγραφο του ΙΠΕΚΑ που ζητήθηκε από τους Δήμους να καταθέσουν προτάσεις ήταν 15 Ιουνίου. Και ήταν στα συρτάρια του Δήμου. Το σχολιάσατε στην επόμενη τώρα υπάρχει. Το είπατε στην εξήγησή σας. Το ταχύτερο δυνατό. Πάντως αν είναι μετά να Ευχαριστώ. Πέρσι ψηφορία η εισήγηση του Δημάρχου.
Απαγορεύεται από ίσως καλές σχέσεις με κάποιους θεσμικούς παράγοντες να απελευθερωθούν όλα στην περιοχή πίσω από την Εκκλησία. Και το αμέσως επόμενο είναι ότι θέλω να κρίνω ότι είναι εγκλήματα να παίρνουμε κτίρια και να τα κάνουμε πράσινο. Πρέπει να προλάβουμε το πράσινο και δεν θα έχει καμία αντίρρηση να ψηφίσω τον προϋπολογισμό της διοίκησης αν επικεντρώσετε, το λέω σε όλη την διοίκηση, το ενδιαφέρον σας στην απόκτηση χώρων πράσινου και στην κοινωνική πολιτική στους φτωχούς που πεινάνε σήμερα. Ευχαριστώ κύριο. Στην ημερήσια διάταξη. Αναβάλλεται το πρώτο. Γιατί ζήτησαν έτσι και λήψη απόφασης για διόρθωση της 19 Πρώτου 2011 απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου με θέμα λήψη απόφαση για προσκύρωση στην ιδιοκτησία της κυρίας Αθηνάς Εξέδου του Δημοτικού Εδαφικού Τμήματος 19,80 τετραγωνικά μέτρα στο Δημοτικό Τετράγωνο 1111 στην Οδό Πόντου. Εδώ έχουμε κάνει στην προηγούμενη συνεδρία σαν λάθος. Είχε υποβληθεί το αίτημα μόνο από τη μία διευθυντρία, όταν έγιναν τα συμβόλαια αποδείχθηκε ότι υπάρχει κι άλλος ιδιοκτήτης, οπότε πρέπει να διορθωθεί η απόφαση για να αφορά τους συνειδιοκτήτες τα κοινή. Ή στο αποφασιστικό μας και το όνομα του δεύτερου ιδιοκτήτη. Σε αυτό το θέμα, είσαι. Απλώς θέλω να τονίσω ότι όταν μιλάμε για προσεκκρινώσεις, η θέση μου είναι δεδομένη. Όχι, το λέω για καταγράφηση κράτους, δεν είναι το θέμα ότι δεν θέλω ο Δημότης και κόσμο ο Δήμος ότι είναι απαραίτητο αν το κομμάτι να το αγοράσει, αλλά να γίνουμε αυτή τη στιγμή γιατί εγώ θα πληρώσουμε 1.200, πριν αλέκτορ μαζί με 1.200 χίλια, και εμείς θα δίνουμε 200, 300 και 400 ευρώ το μέτρο. Για να δείτε ότι τελικά ευεργετούμε και αδικούμε τους πολλούς. Εισήγηση στις συμφέρουσες. Λήψη απόφαση για κατοχώντων αφεντελών οικισμών του Δήμου Αγγελιδρίου για την διενέργεια της γενικής απογραφής του έτους 2011. Με την ευκαιρία να πούμε, θα το γνωρίζετε ότι διενεργείται η απογραφή. Έχουμε παραχωρήσει το γραφείο του Δημοτικού Συμβουλίου στα στελέχη της Εθνικής Στατιστικής Αρχής. Η απόφαση είναι τυπική. Ζητάμε και εσείς να το κοινοποιήσετε για να προχωρούν οι πολίτες να διευκολύνουν τους απογραφείς και τους τομεάρχες στο έργο. Ναι. Καλά είναι να πείσουμε τον κόσμο να μετακινήσει τα ίδια. Έχει και τέτοιο τύπο. Αλλά πρέπει όλοι να δουλέψουν σαν την κατεύθυνση. Γιατί κάνουμε έσοδα από το Δήμο. Δεν θα μπορέσουμε να κάνουμε τα ίδια. Λοιπόν, εντάξει, ευαισθησία στα χωριά μας, αλλά καλύτερα είναι να παραμείνουμε. Κύριε Σταματόπουλε, πώς αυτή τη φορά η απογραφή δεν έχει στη μία σε μια συγκεκριμένη μέρα, έχει ένα 15ήμερο. Σε αυτό το 15ήμερο λοιπόν είναι βέβαιο ότι θα μπορέσουν να απογράψουν τον πληθυσμό γιατί θα γίνονται και καθημερινές. Εμείς ήδη βγάλαμε ένα δελτίο τύπου και παροτρύνουμε τους πολίτες στο να συμμετέχουν. Εξηγούμε ότι πρέπει να αποδοθούν τα πραγματικά στοιχεία του πληθυσμού στην πόλη μας, γιατί από αυτό θα εξάγουν και σημαντικές. Από κάτι, προχωρήστε το λίγο περισσότερο και στις εφημερίδες και στις εφημερίδες. Θέλω να πω και στους εργαζομένους όσο περισσότερο, τόσο περισσότερο μετά στο Δήμο. Δίνουμε την εισήγηση του Δημάρχου. Ακούτε, γίνεται ομόφωνα δεκτή.